Αθήνα, 2024. Σήμερα θα μιλήσουμε για ένα έγκλημα που συγκλώνησε την Ελλάδα το 1991. Παρά το γεγονός ότι γνωρίζουμε τον δράστη, μέχρι σήμερα κανείς δεν έχει τιμωρηθεί. Ο Μιχάλης Χρυσαφίδης, 43 ετών, ήταν ένας επιτυχημένος επιχειρηματίας, ιδιοκτήτης 6 εταιριών, οι οποίες είχαν συνολικό τζίρο 600 εκατομμύριων δραχμών ετησίως. Ήταν παντρεμένος με μια όμορφη συνομιλική του Αγγλίδα, την Ελίζαμπεθ Windenbank, και είχαν 2 αγόρια, το 18χρονο Γιώργο, που μόλις είχε τελειώσει το Λύκειο και ετοιμαζόταν για σπουδές στο εξωτερικό, και τον 16χρονο Αλέξανδρο, που ήταν μαθητής σε αγγλικό κολέγιο. Η οικογένεια απολάμβανε μία άνετη ζωή στη βίλα τους στα βόρεια προάστια. Εκεί, ο Ταϊλανδός μπάτλερ τους, Πράσερτ Σερτουασάνα, τον οποίο αποκαλούσαν χαϊδευτικά Τάι, φρόντιζε για κάθε λεπτομέρεια στο σπίτι, προσφέροντας την αφοσίωση και την προσοχή του σε όλα. Η τελευταία φορά που είδαν ζωντανό το Χρυσαφίδη, οι υπάλληλοι της επιχείρησής του ήταν την 3η 18 Ιουνίου του 1991. Την επόμενη μέρα δεν ήρθε στη δουλειά, κάτι που μας έκανε εντύπωση, γιατί ποτέ δεν απουσίαζε απροειδοποίητα. Η γραμματέας του επιχειρηματία τηλεφώνησε στο σπίτι για να μάθει τι συνέβαινε. Της απάντησε ο Ταϊλανδός υπηρέτης, ο οποίος την πληροφόρησε ότι η οικογένεια είχε φύγει για διακοπές και ότι θα επέστρεφε την Παρασκευή. Αυτό φάνηκε παράξενο στους συνεργάτες του Χρυσαφίδη. Όταν όμως τηλεφώνησαν ξανά στο σπίτι την επόμενη ημέρα, δεν απάντησε κανείς. Η εξαφάνιση του επιχειρηματία προβλημάτισε τόσο τους συνεργάτες τους, ώστε να έρθουν σε επαφή με τον ανιψιό του, Αλέξανδρο Μακρύδη, ο οποίος δήλωσε το συμβάν στην αστυνομία, αφού πρώτα επισκέφθηκε το σπίτι και το βρήκε κλειστό, με ένα σημείωμα στην κεντρική πόρτα που έγραφε στα αγγλικά. «Λείπω σε διακοπές, θα γυρίσω την Παρασκευή», με υπογραφή Alice, το όνομα της συζύγου του Ταϊλανδού μπάτλερ. Η οικογένεια εξακολουθούσε να μην δίνει σημεία ζωής και έτσι ο Μακρύδης κάλεσε κλειδαρά και το βράδυ της Δευτέρας 24 Ιουνίου παραβίασαν την πόρτα της εισόδου. Απάντα ήταν ερμητικά ασφαλισμένα από μέσα και πουθενά δεν φαινόταν κάποιο ίχνος διάρρηξης, αλλά ούτε και ίχνος της οικογένειας. Μέχρι που κατέβηκε στον γκαράζ για να δει αν ήταν εκεί τα αυτοκίνητα. Πράγματι ήταν εκεί. Ψάχνοντας μέσα στο υπόγειο του σπιτιού, ανακάλυψε πρώτα το πτώμα της Ελίζαμπεθ Χρυσαφίδη και μετά αυτό του μικρού της γιου. Ο πατέρας και ο μεγάλος γιος βρίσκονταν σε άλλο δωμάτιο του υπογείου και, όπως όλα τα μέλη της οικογένειας, έφεραν βαριά χτυπήματα στο κεφάλι. Σύμφωνα με τον ιατροδικαστή κύριο Σκουτσάφτη, οι στιγμές που πέρασαν τα μέλη της οικογένειας ήταν μαρτυρικές, με βασανισμούς και σεξουαλική κακοποίηση της μητέρας. Πρώτα δολοφονήθηκαν τα 2 παιδιά, την Πέμπτη, και τα 2 ήταν δεμένα, ενώ το ένα ήταν φημωμένο όσο ήταν ακόμη ζωντανό. Έφεραν κακώσεις από χτυπήματα στο κεφάλι και το θώρακα. Ο πατέρας δολοφονήθηκε μισή μέρα αργότερα. Τελευταία δολοφονήθηκε η Ελίζαμπεθ Χρυσαφίδη την Κυριακή στο διάστημα από τις 2 το μεσημέρι μέχρι τις 10 το βράδυ. Οι υποψίες έπεσαν αμέσως στον Ταϊλανδό μπάτλερ, ο οποίος είχε εξαφανιστεί και, όπως θα ανακάλυπταν γρήγορα οι αστυνομικές αρχές, είχε φύγει για την Ταϊλάνδη με τη σύζυγό του την Παρασκευή. Την ίδια μέρα έφυγαν από την Ελλάδα και η μητέρα του με τη θεία του, που επίσης εργάζονταν στη χώρα, με προορισμό την Ταϊλάνδη. Σύμφωνα με την αστυνομία, το κίνητρο του Σερτουασάνα ήταν πιθανότατα να βιάσει την Ελίζαμπεθ ή το ταξικό μίσος που αισθανόταν για την εύπορη οικογένεια των εργοδοτών του.
εξέφρασαν επίσης την υπόνοια ότι πιθανώς οι υπεύθυνοι για τη δολοφονία της οικογένειας ήθελαν να αποσπάσουν κάποιο μυστικό, το οποίο πιθανώς γνώριζε ο επιχειρηματίας. Η είδηση της τετραπλής δολοφονίας καλύφθηκε ιδιαίτερα και από τα βρετανικά μέσα ενημέρωσης, ενώ οι ελληνικές εφημερίδες αφιέρωναν σελίδες επί σελίδων για τη δραστηριότητα του σατανικού, όπως τον βάπτισαν Butler, γεμάτες από ανατριχιαστικές λεπτομέρειες και φήμες για συνεργούς, που ωστόσο δεν επαληθεύτηκαν ποτέ. Όπως ποτέ δεν συνελήφθηκε ο Ταϊλανδός Butler, παρότι καταζητείται μέχρι σήμερα από την Ιντερπόλ. Το 1995, ο αρμόδιος ανακριτής που διερευνούσε την υπόθεση δέχθηκε την επίσκεψη δεκαμελούς επιτροπής των αρχών της Ταϊλάνδης, οι οποίοι, σύμφωνα με πληροφορίες, είχαν εντοπίσει τα ίχνη του Butler. Η χώρα μας όμως δεν είχε υπογράψει συμφωνία δικαστικής συνδρομής με την Ταϊλάνδη και επομένως δεν ήταν δυνατή η έκδοση του Πράσερ Τσερτουασάνα στην Ελλάδα προκειμένου να δικαστεί για τις κατηγορίες που αντιμετώπιζε. Η διαδικασία αποδείχθηκε χρονοβόρα και ατελέσφορη. Με το πέρασμα του χρόνου η υπόθεση ξεχάστηκε και παρά τις προσπάθειες της ελληνικής αστυνομίας και της Ιντερπόλ, τα ίχνη του Σερτουασάνα χάθηκαν. Όσο για τη βίλα της οδού Θησέως στην Εκάλη, όπου διαπράχθηκε το έγκλημα, γράφτηκε ότι αγοράστηκε από το δημοσιογράφο Γιώργο Τράγκα, ο οποίος σε τηλεφωνική μας επικοινωνία είχε αρνηθεί κάτι τέτοιο, τονίζοντας ότι έχει κινήσει νομική διαδικασία εναντίον εκείνων που διαδίδουν αυτή την ψευδή, όπως την χαρακτήρισε η είδηση, που όμως αργότερα θα επιβεβαιωνόταν.